για όσα εσύ μας είπες. Εμείς θα τα διασταυρώσουμε, μην τύχει και τα πίπες. Γεωργία μου, γυρίζουμε και πάλι στα δικά σου. Ο Αντώνης άφησε μόνη την αφεντιά σου. Καημέ. Αχ, γράφω τον καημό μου, τον μετράω και πονώ. Είναι το παράπονό μου. Πότε, Αντώνη, θα σε βρω? Βλέπω μια κατάσταση. Το ξέρω, Γεωργίτσα μου, είναι βαρύς ο πόνος. Να φύγει ο ένας από τους δυο, να μένει ο άλλος μόνος. Αχ, δεν ξέρεις, Αγγελικούλα μου, τι όμορφα περνούσα. Με τον Αντώνη αρχηγό, τον κόσμο όλο γυρνούσα. Και εκεί που ήμασταν καλά, περνούσαμε ωραία, ήρθε και μας τα χάλασε του Τσίπρα η παρέα. Ήτανε κολόμετρο. Φαινόταν από μικρός. Και απορώ πως τον εμπιστεύτηκε ο ελληνικός λαός. Αλλού, Αγγελικούλα μου, πάει το μυαλό μου. Πως απαλού υπερβαλτός να κλείσει το σπιτικό μου. Μήπως όλα που γίνανε είχαν σχεδιαστεί? Στο κόλπο πολλοί μπήκανε ο Αντώνης να μην βγει. Ο Μητσοτάκης έκανε. Τάμα στην Παναγία. Ο Τσίπρας για πρωθυπουργός και τώρα αρχηγία. Έχουμε τηλέφωνο από εξωτερικό. Έλα, βρε Αγγελική μου, σε παρακαλώ. Μου φαίνεται φωνή γνωστή, σαν να είναι η Αγγέλα. Με όσα εδώ ακούγονται, έχει χτυπήσει η ιέρα. Και όσοι δεν καταλαβαίνουν γερμανικά, θα καταλάβουν τη συμφραζόμενη. Αλλό? Guten Abend! Guten Tag! Βρε Αγγέλα! Αχ, τι πας! Ο Αντώνης ο Σαμαράς! Ist verloren Canada's! Wo willkommen, Samaras! Meine Frau Georgula! Ist allein η καημενούλα! Ψάχνει να τον βρει! Und sie ist μοναχή! Αλλό, παρακαλώ! Έκλεισε η γραμμή χαρό! Χάθηκε η επικοινωνία με Άγγελα και Γερμανία! Δεν τους κάτσω τις όλες. Εντάξει ρε σωτηράκι μου, πάψε να κρινιάζεις, θα πάμε σε διάλειμμα. Σταμάτα να φωνάζεις. Διάλειμμα. Αντιστέκεται στα νύχια του γατούλι μου. Αντιστέκεται στα δικά μου νύχια. Προσπαθώ, αλλά δεν μπορώ να το σκίσω. Ίσως μετά από 10 χρόνια το καταφέρω. Πόσα καλτσόν χαλάσατε. Θυμάστε καλεκυρίες. Πάρτε ένα πρίτι κολλά. Αφήστε τις μαλακίες. Δεν κόβεται, δεν σκίζεται και δεν σηκώνει κόμπους. Όσο και να το τρίβετε, αυτό δεν χάνει πόντους. Είναι με εγγύηση. Προϊόν εισαγωγής. Φέρει σφραγίδα γνησιότητας, διαμάντ εισαγωγικής.
σηκώνετε τα γόνατα και όχι στον αφαλό. Το κρεμασμένο κόλο σας τον κάνει τουρλωτό. Το έχουμε και προσφορά. Στα δύο ένα δώρο. Όλος ο κόσμος το αφορεί κάνει μεγάλο δώρο. Και επιπλέον προσφορά μαζί μια ρολογιά. Τη στέλνουμε με το κολάν σε χρώματα πολλά. Προσοχή, σήμερα λέει. Θέλετε να βοηθήσετε. Άντε και κουραδόμαντας, μισό μέτρο και κάτι, που νόμιζε πως οι Έλληνες τον έχουν μπροστάτη. Σκούτα που σκούπι κόρατε, άσπρο το καμισάκι. Έχει μουστάκι κρυζωμό, και αστοχή μαλάκι. Είναι το 67, στο μόνο λιμμένος. Στους δρόμους της αριστεράς γυρνούσε σαν χαμένος. Ο πιλετζός του επιτέλει. Φοβήθηκε πολύ και από την τροπάρα του άκανε σοβαρή. Πάσχει από ασθένεια, αφήνει διαλύψεις. Πρώτα μαλακίζεται, έπειτα έχει λήψεις. Τον έχασα και το ψάχνει. Πήγε ο παδί. Τον είδανε να φυγηθά έξω από τη βουλή. Αν τύχει κάπου και να το δείτε, μιλήστε του μερικά. Για κόμματα και εκλογές. Μην βγάλετε τη βουλιά. Μας είπαν πως το πείραξε. Τότε πολύ. Μέσα από τα χέρια που έχασε, το μοιάχο βολευτή. Τα ποσοστά δεν φτάσανε να μείνει στη βολή. Το μοιάχο που το έχασε. Και πώς το βολευτή. Πάτε μας τηλέφωνο, αν τύχει και τον δείτε. Σε τι κατάσταση γυρνά, άμεσα να μας πείτε. Άμα την δει κανένας, παιδιά, τηλέφωνο. Να μην ξεχάσω να σας πω για την επιτυχία που είχαμε σαν εκπομπή και δώσαμε στοιχεία. Όλοι σας το γνωρίζετε πως χάθηκε ο ξηρός. Ο Φάνα δεν την έκανε λίγο για να πηδήσει, αλλά καινούριο χτύπημα σχεδίαζε να στήσει. Λιτούς δεμένους έβαλε. Τους φόρτωσα στοιχεία. Τους είπα να προσέχετε. Μην γίνει μαλακία. Καλή μονός σας. Αγγελική μου, πέστε εδώ για την αποστολή. Οργανωμένη πως ήτανε, πόσο προσεκτική. Γιατί άτομο ήταν έξυπνο και πείρα είχε μεγάλη και το σχολείο της ζωής στους δρόμους είχε βγάλει. Όπλα και εκρηκτικά τα είχε παιχνιδάκι, πολιτικούς και μπατσικά κρατούσε στο τσεπάκι. Όμως δεν υπολόγιζε σε με την Νικολούλη που τη φοβέρα μου έχουνε οι εγκληματίες όλοι. Έπιασαν την υπόθεση, σιγά σιγά ξαναρχή. Και για στοιχεία έσαχνα σε όλη την Αττική. Μήπως και φαμουρεύει κι άφησε DNA. Από αυτό που έχουνε μονάχα οι γενναίοι. Μια τσάρκα πρώτα έκανα, απ' τα παλιά άλλη μέρια. Όμως μου βγήκε άκαρτη. Έμεινα μάτια χέρια. Πάνω στην απόγνωση και στο συλλογισμό μου, ο Ξτοδουλής επέρασε μια βόλτα στο όνειρό μου. Ήταν ξανθός, σαν άγγελος, με μπράτσα φουσκωτά. Στον ύπνο μου δεν είχε έρθει για χάντια και φιλιά. Πίσω μου στεκότανε για να μου ληφθεί. Σαν είδα πως τον κοίταξα, έτρεξε να κρυφτεί. Όμως, τον ακούω
Ξεκινήσαμε με βάση στοιχεία σοβαρά. Είχε μαλλί βαμμένο, αρχίδια φουσκωτά. Τα κομμωτήρια πιάσαμε και ψάχναμε ένα-ένα. Και τις κομμότερες ρωτούσαμε στους άντρες, ποια είναι η γέμνα. Ώσπου στο τέλος βρέθηκε μία από το λουτράκι, που πριν 2 μήνες έβαψε έναν με ένα μουσάκι. Τη ζήτησε και του έκανε ένα ξανθό μελί. Καθόλου δεν του πείραξε τις τρίχες στο πουλί. Το στόμα του δεν άγγιξε, δεν έβγαλε κοιλιά. Όλη την ώρα κράταγε τα αρχίδια του σφιχτά. Κομμωτήρια αφήσαμε και βγήκαμε στον δρόμο. Και για τον άντρα του ξανθό ρωτώντας και δρόμο. Μου είπε πως τον έπρεπε κάθε πρωί να βγαίνει πάνω σε ένα ποδήλατο και μόλις να πηγαίνει. Πληροφορίες άλλες μου έδωσε πιο κάτω μια γριά, που κάθε πρωί του πουλάγε σαλάμι και αυγά. Μούστε. Μου είπε πολύ πρόσεχε τη διατροφή, πως πρωτεΐνες έτρωγε εντόνως να κρατηθεί. Με μια μετρούλα είχε μπλέξει, είχε πουλήσει ορτά. Κάθε βραδιά το ζήταγε απάνω της ναυδά. Αφού λοιπόν τα μάζεψα, τα έβαλα στη σειρά, σε μια γωνιά την έστησα να εμφανιστεί ξανά. Να τους την ξεπρόβαλε με το ποδηλατάκι. Το ζωνάκι που και μπλες, τον έκανε στη λάγη. Τέτοιο σιγά. Πήρα λοιπόν τηλέφωνο στην αστυνομία και στο Αγγελία έδωσα την πληροφορία. Τα παρακάτω είναι μπροστά. Τα ακούτε στα κανάλια. Τι σχέδια ετοιμάζανε και πάλι τα ρεμάλια. Σε παρακαλώ, Αγγελική, έλα πάλι στη γραμμή. Είναι από το εξωτερικό. Πάλι Μέρκερ είναι θαρό. Για να δεν του πας κάτι. Αλλό? Guten Tag, Engelike und die Barea Schulke. Ich bin Mavro Kachare, die Barea Mutatare. Η κατάσταση είναι χαοτική. Βαγγέλη, καεί τον. Σόικλε Αλέξη δεν πληρώνει. Είσαι τούτου και μικρός και δεν θέλει πικανός. Γι' αυτό μάτα δυνατάς να βρεθεί ο Σαμαράς. Γιώργο εις αχταρμάς. Ω, φίλε Τάντα Αγγελική, με το τηλέφωνο σου. Πάντα εμείς βρίσκαμε βοήθεια στο πλευρό σου. Danke, Γεωργίτσα μου, και όλα άλλες βούνται. Ουντάρι Αντώνη σας, μακάρι να το βρείτε. Ό,τι νάτι σας έχουμε. Βάλτε τα δυνατά σας. Ο Σαμαράς θα δει για γίνουμε στα παιδιά σας. Αγγελική τηλέφωνο, με μια πληροφορία. Πως ο Αντώνης ήταν μαζί με μια κυρία. Μπορούμε να μαθαίνουμε να βγει και στον αέρα. Αφού καθιώδες πιάσετε, δεν το βγαίνει υποβέρα. Παρακαλώ, κυρία μου, και σας ευχαριστώ. Είναι πολύ σπουδαίο το νέο σας αυτό. Πείστε μου, πού τον είδατε, με ποια περιπλανόταν. Παρηγοριά του έδινε ή μήπως χαμογελόταν. Έλα βρες Αγγελική, τι είναι αυτά που λες. Ο Αντώνης μου εμένα δεν πάει με παστρικές. Μετά από τη Δύση πήγε μόνο με μένα. Και στη ζωή δεν γνώρισε νι άλλο κανένα. Ακούγομαι καλά εκεί. Μ' ακούτε καθαρά, γιατί όσα θα σας πω είναι σοβαρά. Τους είδα πριν 2 μέρες. Έτυχε μια βραδιά που βόλτα είχα βγάλει τα 2 μου τα σκυλιά. Παρέα περπατάγανε, την κράτανε από τη μέση και εκείνη τον εστήριζε πιο χαμηλά μην πέσει. Ποια ήτανε καλέ αυτή που πήρε
πήρε τα μυαλά του και μόνος μας παράτησε εμέ και τα παιδιά του? Ήταν μια θεογόμενα με το μαλλί ξανθό. Πολύ σφιχτά κρατούσε τα Αντώνη τον Ποπό. Όπως σας είπα και προπριν, ήτανε σκοτεινά και δεν μπορούσα να τη δω πάρα πολύ καλά. Μου φαίνεται πως έμοιαζε με αυτή τη γετηρέα κι άλλη φορά την είχα δει με τον Αντώνη παρέα. Την Άντζελα βέβαια εννοώ, που ήταν στο Πασό και με τη μεταγραφή της πάθανε όλοι σοκ. Με τη χαρά της έμεινε όμως η απαιτιά της. Τώρα που το κατάλαβε, ποια είναι η κατατιά της? Θαρούσε πως θα πήγαινε στη Νέα Δημοκρατία και από τον Αντώνη θα έπαιρνε 2-3 υπουργεία. Έλα που δεν τα κατάφερε να πει μες στη Βουλή και ο Τόλης στο μπουζούκι του τον πόνο της τραβεί. Τώρα παρέα κάθονται, τη μοίρα τους και κλαίνε. Μέρες τους ψήφους τους μετρούν και όλοι τους φταίνε. Είσαι γλυκιά μου σίγουρη πως είναι στον Αντώνη, παρέα με την Άντζελα να κλαίει να μαραζώνει? Σας είπα πως δεν έβλεπα πάρα πολύ καλά. Το χέρι μου δεν βάζω και μέσα στη φωτιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πληροφορία. Μου φαίνεται προσπρόσθεσες και εσύ μια μαλακία. Εδώ όμως πρέπει, φίλοι μου, λιγάκι να σταθώ. Για μια γραμμή ζωής θέλω να αναφερθώ. Βρέθηκε να τριγυρνά μόνος του σαν λαμμένο. Είπος να έχει λυπηρό, να κάθεται σαν χαμένο. Ψάχνει λέει τη μαμά του, τη γυναίκα τα παιδιά της. Και σαν λίγο τα πιστεί, βάζει άγρια φωνή. Είναι γύρω στα 40 και κρατάει μία τσάντα. Όλο λέει προσφορές για γιατρούς και συνταγές. Ήταν λέει υπουργός και το ψήφιζε ο λαός. Μάλλον το είναι αποτυμένο. Φαίνεται πολύ βλαμμένο. Πάσχει από ασθένεια. Πάνω που δεν υπάρχει. Ένα είναι σίγουρο. Καμένα πως όλα υπάρχει. Άντωνης λέει πως λέγεται. Πως είναι το όνομά του κάθε φορά που έρχεται και εγώ στα λογικά του. Παρακαλεί και όποιος τον έχασε να έρθει να το πάρει. Άλλο δεν το αντέχουμε. Τι κάνουμε, τι κάνει. Όταν ο ύπνος έρθει, τα μάτια του να